μέσα. Πάμε μέσα. Αντώνη μέσα, ελάτε μέσα. Μέσα μετά. Από αύριο όλοι Γαύρο, όχι από τώρα, από αύριο, αυτό το είπαμε. Από τότε που γεννήθηκε η εφημερίδα Γαύρος, σαν Γαύροι, πρέπει να παίρνουμε Γαύρο. Έτσι. Να υπογράφει. Το νησί μόνο γαύρικο και μόνο γαύρα αγοράζει. Ολυμπιακός. Και με τη σειρά μας να ευχαριστήσουμε τον Αντιπρόεδρο του Ολυμπιακού, τον κύριο Γιάννη Μαρίνη. Τον ενεργεία ποδοσφαιριστή μας και πρωταθλητή, Αντώνη Νικοπολίδη.
Ολυμπιακού, Τάσο Μικρόπουλο. Τάσο Τσιγάρα, Ολυμπιακάρα! Τάσο Τσιγάρα, Ολυμπιακάρα! Και βέβαια τα δύο παιδιά, τα δικά μας παιδιά από την Εξέδρα, το Τάκης του Καλά και το Γιάννη του Χώρο. Θα ήθελα ένας να έρθει να μας πει ένα λόγο. Κύριε Μόραλη. Πρώτα απ' όλα για την συγκεκριτική πρόσκληση και λέω εγώ τα ευχαριστώ εκ μέρους του Βαγγέλη του Μαρινάκη του Προέδρου μας, εκ μέρους του Τάσου και εκ μέρους του Αντώνη. Και ακόμα με χαρά τους διαπιστώσαμε και ζωντανά ότι κάποιος έχει πολλούς Ολυμπιακούς, καλούς Ολυμπιακούς και ιδιαίτερα μας κάνει εντύπωση ότι υπάρχει πολλή νεολαία, κάτι που σημαντικό νομίζω και για το νησί, αλλά και για τον Ολυμπιακό πιτσιρικάδες, νεολαία, καλή φιλοξενία, χαμόγελο και χαρά για το πρωτάθλημα, για τις εξήγησεις. Δεν είναι για πολλές κουβέντες, να πω ότι ήταν μια δύσκολη κρίση του χρονιά του Ολυμπιακού, μια μετάβαση από μια ιδιοκτησία και μια προεδρία του Σοκράτη Κόκαλη που πετύχαμε πάρα πολλά πράγματα, με ένα νέο και πρόεδρο του Βαγγέλη Μαρινάκη, ένα νέο άνθρωπο, άρρωστο Ολυμπιακό που θα θεωρούμε. Θέλω να πιστεύω ότι υπάρχουν μαζέσεις, όπως πήραμε το πρωτάθλημα σήμερα, να ξεκινήσουμε μια νέα πορεία για πολλά πρωταθλήματα ακόμα, με υγεία, με καλούς ποδοσφαιριστές, με Έλληνες αθλητές στο μέλλον και με όλους όσοι κοντά μας. Και χαιρόμαστε γιατί είμαστε εδώ και έχουμε και το δήμαρχο που νομίζω ότι τιμάμε την παρουσία του στην εκδήλωση και ήδη μου απίθυνε και μια επίσημη πρόσκληση να έρθει και ο πρόεδρος του Ολυμπιακού στο νησί, ο Βαγγέλης ο Μαρινάκης, να κάνει μαζί μας ένα εκδήλωση. Να είστε τότε να το υλοποιήσουμε και θα έρθει ο πρόεδρος να κάνουμε μια εκδήλωση ακόμα και να είστε βέβαιοι ότι όλα τα παιδιά, οι ποδοσφαιριστές, οι προπονητές αλλά και εμείς, τα στελέχη και η διοίκηση, προσπαθούμε ώστε να έχουμε τέτοιες βραδιές, όπως είπαμε, χαμόγελο, με χαρά, να πανηγυρίζουμε, αλλά πάντα σε πλαίσια κόσμια, όπως ταιριάζει στον Ολυμπιακό. Να είστε καλά και ευχαριστούμε πολύ. Να έρθει και ο αρχηγός μας, ο Αντώνης ο Νικοβολίτης.